Ζαντί. Η Χίλμα η πρώτη. Αύριο άλλη πάει Ζαντί, πάει Ζαντί. Αλλάξτε Ginger, πες. Πού είσαι ρε τον Βίτσο? Τουαλέτα μου πάλι. Θα μου την Πανάγιο. Πέδες assist, Ginger. Η Τζάντη σηκώθηκε. Εδώ είναι healer. Ο Τον Βίτσο είναι εδώ ρε παιδιά. Πήγε τουαλέτα ρε, Πέτρο. Χίλι for my bro. Μαλάκα καλά έλεγα, μαλακία κάναμε. Assist. Χίλι for my bro. Τώρα. Άρεσε να θες ρε μαλάκα. Ρε το Βραντέξ είναι εδώ. Συγγνώμη δεν είσαι πάρτι. Είναι στο πάρτι, αλλά σε πιάνω άλλο. Έλα ρε Βραντέξ, Ρε παιδιά, assist. Το πάρτι μου ρε μαλάκες, μόνο εγώ και ο Νίκος έχουμε τον healer. Και εγώ έχω μόνο εδώ παράδειγμα. Ναι ρε, οκ. Ωραία στιγμή πήγε να πάει πάνω στο τουαλέτα. Ο Χίλι my bro έχει VR. Ήρθε εδώ πάνω. Πέρασε αυτή από το Σκοτώθελο, πέρασε. My bro. Ξανά assist. Ο Τόντο. Ένα ρες πάλκο. Έχουμε ντου. Ποιος θα σε κάνει? Τι κάνω εγώ. Όχι. Ρέσμι, παιδες, ρέσμι. Ρες χάνμα. Γιούτζιρο, δεν ρες τον Βιτό. Το Βραντέξ, σε παρακαλώ, μπες σε ένα πάρτι, αλήθεια. Είναι σε πάρτι. Φίλε. Κοίτα εδώ ρε. Ομιτζή, day of doom. Όχι ρε μαλάκα. Παιδες με γαμίσανε. Κάνε μου ρε φίλε. Ψόφισα, πήγα town, φίλε, μου κάνανε cancel. Και εγώ κάνω. Γιατί έφυγες ρε φίλε, γιατί έφυγες, έστω με cancel, γιατί? Γιατί χωρίς cancel θα τους νικήσουμε τώρα. Είναι κανένας healer όρθιος. Φίλε φορμαϊτρό. Από τους δικούς μας, όχι από τους δικούς τους. Ρε γάμο, είχα τέτοιο. Δεν ήμουνα σε όλο το ντουέλον, είχα Φίλμα και μπρο έπεσε. Είχαμε ψοφήσει μισή ρε μαλάκα όταν ήρθες. Το ξέρω ρε φίλε, γάμισε με. Οπα. Άμα το κόλλησε και δεν μου βγάζει του village. Ένα ρέζ ωραίος, μπράβο πάλι. Έλα πέδες, γρήγορα assist, πέττε. Ποιος λέει, όνομα παίχτη. Ginger, κλαρνογαμπρός assist. Έχω μπλαφ. Ο Μιτζή. Έπεσε η Ginger, η μπρο assist με Άρα μαλάκα, μόλις έφαγα καρτάρες. Ο Silence, cleans ντόπα. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Έπεσε ο shield for my bro. Ένα clean πάλκο, ένα clean. Πάμε τους τέτοιους, πάμε το... Clean sudden. Κάντε με ένα cleans ρε παιδιά για μη σου πει. Πάνω. Φίλιππε, κάντε μου ένα... Έχω ρόχαν. Πάλι κότα μπορείς. Είναι Ρε ψόφιος. Φίλιππε, πάνω, κάντε μου ένα clean. Είναι ψόφιος ο πάνω. Άρε μαλάκα, δεν γαμιστείτε. Περίμενε, ζωντανός είμαι ρε μαλάκα. Είναι ζωντανός ρε μαλάκα, ζητάω δυο λεπτά. Σταματήστε ρε, μη φωνάζετε. Ρε μαλάκα να πέσει ρε φίλε. Άντε και γαμίσου. Μόνο αυτός ο Χέτο με έχει γαμίσει. Ναι ρε φίλε, πόσο αγκρό έχει ρε μαλάκα αυτό το αρχίδι. Δώσε κλάν ρε πάνω, δώσε κλάν. Ένα cleanse δεν trigger, ένα cleanse.
Νίκο, δεν τον βαράει κανένας ρε μαλάκα. Άστον. Έχει σηκωθεί ο Ginger, έλα βάρα Ginger. Με την Genesis, Είναι μόνο έτσι ρε φίλε. Ωραίος Πάλκο. Όπα, κάποιος να μου κάνει νόμπλες, έχω silence γάμο. Στο διάλογο. Ω, μαλάκα, έφαγα τέτοιο ρε. Δεν πρόλαβα... Έφαγα Λίδαλ γάμο τη μάνα του. Assist με ρε, assist με. Εγώ φία. Κι εγώ. Μη με πιάσεις, άσημα, έχω πάει μακριά. Ωραία, πούστη. Ρε, φύγετε από το μπουλούκι ρε. Μόνο εγώ είμαι στο μπουλούκι και κατάρες ρε φίλε. Νύχτε. Ναι, πάμε. Fear γάμο το. Έπιασα το tank heal fear. Ρε Νίκο, στο heal my bro, βρες το heal my bro. Ρε Τζάντι, κάνε τώρα assist. Πάμε assist. Γελική βάλε όπλο. Γελική βάλε όπλο. Ναι. Κάτω το Ζάντι. Έπεσε το Τζάντι. Silver my bro, πάμε assist με. Το ρίξαμε. Έπεσε. Ginger δεν υπάρχει. Έτσι. Όποιος έχει target να πει. Ξέτο είναι... Παρακάντσελ εγώ. Τζάντι ξανά όρθια. Τζάντι. Με το παρισμένο έχω Genesis Killer. Ρόχαν. Ζάντι κάτω. Πες Αντώνη κλίντς. Ρόχανε ρε. Να κλείνεις όποτε μπορούμε. Όταν πέσει η Ginger... Έπεσε η Ginger. Assist me, παιδες. Assist κλάρει το γαμπρός. Ζαντί. Για να μου πάρει κέφα, γραμμή και με βαράνε. Μπράβο ρε, μπράβο. Κάτω, Βρόχαν. Έπεσε. Πάλκο ένα κλίνς όταν μπορείς. Ένα ρε, Βρόχαν. Μην κουνηθείς, είμαι δίπλα σου, ρε. Κάτω. Μπράβο ρε, μπράβο. Εκεί μείνε, αρέφ, μην κουνηθείς, τα έχουνε πιει. Έχει ο Άρο, έφαγε silence, εντάξει. Μπατσουκές βαράει. Πάτε Άρο. Μπράβο ρε μαγκά. Αυτός ο Χέτο μου έκανε μεγάλη δουλειά εμένα προσωπικά. Πήγαινε, Σίβερ, πήγαινε. Εντάξει, ελάτε λίγο τώρα, είναι πολύ. Γεια σου ρε, μάγκα. Silver my bro, assist παιδες, εσάπ. Το κακά, το κάκαλο, το μπάσταρδο. Έπεσε. Άγκρο. Να δώσω μια Valor τώρα που είναι ευκαιρία. Ναι. Το πήραμε το fight. Κάντε ένα regroup. Regroup, παιδιά όλοι. Παιδιά όλοι regroup στο heal for you. Στο heal for you. Dark φάτε Dark. Σήμερα Πολύ είσαι καλά, μακριά. μάγκε. Ελάτε ρε. Παιδιά, κάντε ένα regroup τώρα εδώ μπροστά που είστε. Ναι, παιδιά, regroup. Άντε. Όλοι. Βάλε πάρτι, έφαγα. Φούσκα. Πέρα, φούσκα. Πάνω έφαγα critical. Δεν πειράζει, φίλε, τι να κάνουμε. Ρε, είμαστε λίγοι τώρα. Ναι ρε, βάλε με. 5 και θα μας δικήσουν. Ρε, εσύ την άνοιξες. Ναι ρε φίλε. Γιατί ρε Βίρμπα. Το είχα έτοιμο και μου έφαγε το κλίκερ μαλάκα. Δεν το μάλακα. Μάλακα, χάσαμε τότε, φίλε. Έχει και whisper. Κάτω πιο